Πάμε να δούμε λοιπόν το υπερπολιτελές New York Royal στη Βουδαπέστη, να μας ταξιδέψει λίγο σε άλλες εποχές, έτσι λίγο πιο νοσταλγικές και πιο αισιόδοξες και πιο ευχάριστες. Καφέ λοιπόν, το υπερπολιτελές καφέ στη Βουδαπέστη, το οποίο άνοιξε τις πόρτες του το 1894 και έχει χαρακτηριστεί ως το ομορφότερο καφέ του κόσμου. Έχει λοιπόν τον πρώτο τίτλο σε ομορφιά, χάρη στην μπαρόκ διακόσμησή του, αλλά και στην πολυτέλεια την οποία διέπει το χώρο, ως το ομορφότερο καφέ του κόσμου. Βρίσκεται στη Βουδαπέστη. Στις όχθες του Δούναβη. Έχει κρατήσει τη μεγαλειότητα μιας άλλης εποχής, όπως βλέπουμε. Παρότι έχουν γίνει ανακαινήσεις, δεν έχει χάσει το ύφος του. Και μοιάζει πολύ με, θα μπορούσε να πει κανείς, ότι με παλάτι. Με αίθουσα πελατιού. Και πρόκειται πρόκειται για ένα καφέ. Όσοι λοιπόν βρεθείτε στην Βουδαπέστη, δεν υπάρχει κανένας λόγος να μην το επισκεφτείτε και να το δείτε από κοντά, πανέμορφο. Και θα αισθανθείς και για λίγο βασιλιάς. Και θα νιώσεις και για λίγο, ναι, ότι έτσι μέσα σε όλη αυτή τη χλειδί και την πολυτέλεια θα νιώσεις και εσύ, ρε παιδί μου, λίγο... Βέβαια, γιατί φαντάζομαι ότι το συγκεκριμένο καφέ θα έχουν επισκεφθεί προσωπικότητες από όλους τους χώρους, διακεκριμένοι και μη. Οπότε πιστεύω θα πάρεις και εσύ λίγο από τη λάμψη τους, έστω και να παρευρεθείς για μία ωρίτσα να πιεις ένα καφέ. Δεν ξέρω την τιμή του καφέ, αλλά πιστεύω ότι ταξίζει τα λεφτά. Εκεί που έχουν φτάσει στον καφέ στην Ελλάδα, ναι, αυτό ακριβώς. Νομίζω ότι θα συμφέρει περισσότερο να τον πεις εκεί τον καφέ παρά να τον πάρεις εδώ στο δρόμο. Γιατί... Και κοίτα να δεις, Κλάρα, στο εξωτερικό πώς διατηρούν τους χώρους και τα κτίρια τους. Εδώ εμείς τα αφήνουμε και πέφτουν. Εμείς τα αφήνουμε και σαπίζουν και πέφτουν. Ναι.